Βρισκόμαστε στη μονάδα επεξεργασίας κρεάτων και παραδοσιακών καπνιστών αλατικών των αδερφών Βρέκου στο Καρπενήσι. Μια οικογενειακή επιχείρηση που με πολύ μεράκι αλλά και άριστα προϊόντα έχει καταφέρει να βρίσκεται στην κορυφή. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς παράγονται όλα αυτά τα προϊόντα. Κύριε Βρέκο, πόσα χρόνια δραστηριοποιείστε στο χώρο? Δραστηριοποιούμαστε 15 χρόνια. Ανοίξαμε μια οικογενειακή επιχείρηση, εγώ και τα δύο αδέρφια μου. Ξεκινήσαμε με πάρα πολύ μεράκι να παρασκευάσουμε προϊόντα άριστης ποιότητας που ο κόσμος τα αγκάλιασε όλα αυτά τα χρόνια και μας βοήθησε να φτιάξουμε αυτό το καινούργιο εργαστήριο, να πάρουμε όλους τους κωδικούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να παράγουμε ακόμα πιο ασφαλή και περισσότερη γκάμα προϊόντων, ώστε να καλύψουμε όλες τις ανάγκες και της περιοχής αλλά και της στερεάς Ελλάδος αλλά και πανελλαδικά σε όλες τις αλυσίδες. Σε αυτό το εργαστήριο που φτιάξαμε πληρεί κάτω από τις καλύτερες προϋποθέσεις από πλευράς ασφάλειας τροφίμων. Γι' αυτό βλέπετε ότι παντού υπάρχει ψήξη, δουλεύουμε σε συνθήκες ψήξης 10 βαθμών κάθε μέρα και όλα τα προϊόντα που παράγουμε είναι πάρα πολύ ασφαλή. Θα σας δείξω τώρα πώς γίνεται η παραλαβή των κρεάτων και στη συνέχεια πώς γίνεται η παραγωγή του λουκάνικου. Το προσωπικό έρχεται από εδώ κάθε πρωί, απολυμμένεται και φοράει την κατάλληλη ενδυμασία και μετά προχωράει μέσα στην παραγωγή. Τώρα θα πάμε να σας δείξουμε ακριβώς πώς έρχεται η πρώτη ύλη των κρεάτων, πώς γίνεται η επεξεργασία και στη συνέχεια γίνονται τα λουκάνικα, ψήνονται στο φούρνο και συσκευάζονται. Εδώ είναι η παραλαβή των κρεάτων, έρχονται από τη ράμπα, όλα είναι σε εναέριες τροχές και προχωράμε μέσα που είναι η αποστέωση. Στη συνέχεια μπαίνουν σε μπολ πάνω σε καρότσα που είναι από ειδικά υλικά πιστοποιημένα και προχωράμε μετά στην παραγωγή του λουκάνικου. Η επιτυχία στο λουκάνικό μας, και γι' αυτό και το προτιμάει πάντα ο κόσμος, είναι ότι χρησιμοποιούμε τα καλύτερα υλικά, είναι πάντα φρέσκα κρέατα ελληνικά και χρησιμοποιούμε και φρέσκο πράσο. Στη συνέχεια τα κρέατα μπαίνουν στη μηχανή του κιμά για να κοπούνε, μαζί με το φρέσκο πράσο που είπαμε πριν, που είναι το μυστικό για να βγει ένα πάρα πολύ καλό και σωστό προϊόν. Στη συνέχεια, αφού κοπεί ο κιμάς, ρίχνεται μέσα στο ζυμωτήριο με το αναβατόριο κατευθείαν, αυτόματα. Και μετά προσθέτουμε οτιδήποτε άλλο. Μετά προσθέτουμε τα μπαχαρικά, ανακατεύουμε και είναι έτοιμο για γέμισμα. Εδώ βλέπουμε τη ζύμη που είναι έτοιμη, ζυμωμένη και στη συνέχεια θα μπει μέσα στο ειδικό τελάρο, ανοξίδωτο τελάρο, για να συνεχιστεί το γέμισμα. Τώρα θα δούμε πώς γίνεται το γέμισμα του λουκάνικου στο ειδικό μηχάνημα. Γίνεται από φυσικό έντερο και θα δείτε τώρα πώς ξεκινάει η διαδικασία. Στη συνέχεια βλέπουμε πώς κόβεται και πώς κρεμιέται το λουκάνικο. Και από εκεί και μετά πηγαίνουν στο φούρνο για να στεγνώσουν. Όπως βλέπετε, κατά όλη την παραγωγική διαδικασία, όλα είναι κρεμασμένα σε ανοξίδωτα και ειδικά μηχανήματα. Και γιατί μπαίνει λοιπόν εδώ στο φούρνο? Στο φούρνο μπαίνει και για να στεγνώσει, αλλά και για να αποστηρωθεί. Μετά από δηλαδή το γέμισμα στα έντερα, έρχεται εδώ και στεγνώνει, αποστηρώνεται και είναι ένα παστεριωμένο προϊόν που μετά με λίγο ψήσιμο μπορεί να καταναλωθεί. Κύριε Βρέκο, το λουκάνικο ουσιαστικά είναι και το πρώτο προϊόν που είχε ξεκινήσει να παράγει η επιχείρησή σας πριν 15 χρόνια. Τώρα, πόσα λουκάνικα περίπου βγάζετε ανά ημέρα? Η παραγωγή που έχουμε στα λουκάνικα είναι πάρα πολύ μεγάλη, γιατί χρειάζεται να καλύψουμε πανελλαδικές ανάγκες. Και από εκεί και πέρα, το λουκάνικό μας, επειδή θυμίζει ότι είναι και το καλύτερο στην Ελλάδα, γι' αυτό χρειάζεται να έχουμε πολύ μεγάλη παραγωγή. Και φτάσαμε στο τελικό στάδιο. Φτάσαμε στο τελικό στάδιο που είναι η διαδικασία της συσκευασίας. Εδώ βλέπουμε πώς θα συσκευαστούν τα λουκάνικα και μετά θα διατεθούν στο εμπόριο. Τα οποία βέβαια μπορούν σε συγκεκριμένα σημεία να πουληθούν και χωρίς συσκευασία. Ναι, και χύμα και συσκευασμένο, όπως τα προτιμάει ο πελάτης.